Χαίρομαι πολύ που σε βλέπω και βλέπω και τα παιδιά εδώ, την νεολαία, η οποία με έμαθε τώρα, αλλά με αγάπησε σπόντρα. Σπόντρα, δεν κάνω πλάκα. Πάλι τα ίδια. Κάτσε Αγάθωνα μου να τα πούμε. Εμείς οι ρεμπέτες, επειδή δουλεύουμε πολύ σκληρά τη νύχτα, όπου βρούμε έτσι να ξαβλώσουμε, το εκτελούμε. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε από το θέμα της Eurovision. Άνοιξες βαρύ θέμα τώρα, να επανέλθω, να σε αντιμετωπίσω σαν ίσως προείσα. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι όταν ακούσαμε ότι θα είσαι υποψήφιος για να πας στην Eurovision. Με πληγώνει η λέξη υποψήφιος. Ήμουνα φαβορή από την αρχή. Ήμουνα ο νικητής από την αρχή. Όλοι το ξέρανε, μόνο εσύ δεν επληροφορήθης. Η λέξη υποψήφιος με πληγώνει σφόδρα. Ότι είχες την πρόθεση να πας τέλος πάντων. Την πρόθεση την είχα εγώ. Την είχε ο ελληνικός λαός που ήθελε να τον εκπροσωπήσω. Εσύ. Και φάνηκε με την ψήφο του. Έχουμε συνηθίσει οι υποψήφιους στη Eurovision πιο pop, πιο rock, ξέρεις, έτσι, κοπελίτσες όμορφες, νέες, σεξι με τα μηνάκια τους. Και εμείς σεξι είμαστε. Ένας εγώ και 5 η κόζα μόστρα. Δεν κατάλαβα δηλαδή. Και αυτό έλεγα ότι, ρε παιδί μου, λέω, ο Αγάθωνας, λέω, είναι πραγματικά μια έτσι ανατρεπτική πρόταση. Πώς θα αισθάνεται ο ίδιος ο βαρύς, ο ρεμπέτης, ο πολλαβαρύς. Το θέμα είναι πώς θα αισθανθούν οι μόλις με δουν εκεί. Έτσι, θα δουν τη μουτσούνα αυτή στη σκηνή της Eurovision, θα τους φύγει ο τάγκος. Εσύ γελάς ειρωνικά τόση ώρα. Και εγώ θέλω να γελάσω μαζί, δεν το κάνω. Σε σέβομαι. Και μιας και είπες μουτσούνα, έγιναν κάποια σχόλια, Αγάθωνα. Ναι. Ο λαϊκός μας ο τραγουδιστής, ο Ζαφύρης ο Μελάς. Το σκυλί, το μαύρο λες. Το σκυλί προφανώς θα τα νατάει στο εκείνη την ώρα. Είχε νεύρα και ήθελε να καταβερθεί εναντίον μου. Εντάξει, είπε, για να προκαλέσει. Όχι, πες μου, πες μου. Είπε ο Ζαφύρης ο Μελάς. Λέει ο Αγάθωνας είναι μαϊμού. Έτσι το είπε ο Ζαφύρης. Μεταφέρει στη δήλωσή του επακριβώς ο Αγάθωνας. Γιατί από ό,τι ξέρω αυτός μιλάει καλά, τα λέει. Βάλει τη δήλωση ζωντανή, τι πάντα την επαναφέρεις. Αυτό που είπε ο Ζαφύρης Μελάς λοιπόν είναι: είμαστε σοβαροί. Ποιο να δούμε, τον Αγάθωνα. Τι είναι αυτός, να ακούσουμε μία μαϊμού με μουστάκια να τραγουδάει. Ποιο είναι το όφελος. Και τι θα κερδίσουμε. Τόσα χρόνια που ακούμε ένα γορίλα χωρίς μουστάκι, ας πούμε, τι κερδίζουμε. Για να μιλήσω κι εγώ τη γλώσσα του, έτσι. Κοίτα, Τατιάνα, έχουν σχάσει όλοι από τη ζήλια τους. Πρώτα η Μαριό. Βγήκε και έκανε δήλωση πια η Μαριό, η οποία δεν πρέπει καν να τραγουδάει ρεμπέτικα, κάτε με. Εντάξει. Άντε, πήρε η Μαριό ένα κομπολόι, πούλησε και λίγη μαγιά και βγήκε στην πίστα να τραγουδήσει ρεμπέτικο. Κάτσε δηλαδή. Δεν έχει καλή φωνή Μαριό. Δεν είπα αυτό. Δεν πρέπει να τραγουδάει ρεμπέτικα. Δηλαδή και εγώ να βάλω μια ποδιά κουζίνα, να πάρω μια σκούπα ηλεκτρική και να βγω στην πίστα. Τότε δεν με φωνάζαν ρεμπέτι, θα με φωνάζαν ρεμπέτι. Εντάξει, δηλαδή. Το κομπολόι δεν πάει να πει ότι είσαι και ρεμπέτης. Ο ρεμπέτης είναι νοοτροπία, είναι είδος έκφρασης, είναι τρόπο ζωής. Ο ρεμπέτης, ήθελα να πω πριν, είναι και pop που είπες και rock, τα πάντα μπορεί να είναι ο ρεμπέτης. Εκτός από τη Μαριό, είπες τις προάλλες ότι και ο Νταλάρας δεν πρέπει να τραγουδάει ρεμπέτικα. Καλή φωνή το παλικάρι, δεν πρέπει να τραγουδάει ρεμπέτικα. Έχει τραγουδήσει τα πάντα, ας αφήσει τα ρεμπέτικα έξω. Να τα πει κανένας άλλος που είναι ρεμπέτης. Εγώ τραγούδισα Αλέξια, ποτέ. Τραγούδισα Ρακιτζή, ποτέ. Δεν μπορώ, αλλά τραγούδισα. Δηλαδή με φαντάζεσαι εμένα να βγω να τραγουδήσω Φουρέιρα. Ρεγκετόν. Κατάλαβες. Αλλά έχουν σκάσει από τη δουλειά. Η Μαριό ήθελε να πάει Eurovision. Δεν το πιστεύεις.
Αλλά άμα πήγαινε αυτή με τα παιδιά, με τις φούστες, θα έπρεπε αναγκαστικά να βάλει φούστα γιατί είναι γυναίκα. Φαντάζεσαι τη Μαριό με το κίτρινο αυτό το καρό, σαν ρωτώντα με τραπεζομάτι. Εντάξει, δεν είναι αυτό, δηλαδή, έλε. Έχεις... μιας και είπες για το ρακιτζί. Τι έχεις δήλωση του Μελά, γιατί σε είδα μπερδεύτηκες. Όχι. Έχεις πει για το ρακιτζί, λέει, πήγε και ο ρακιτζί στην Eurovision. Με το ρακιτζί ρίξαμε κάτι γέλια. Αυτό δήλωσες. Ναι, με εμάς θα ρίξετε κάτι κλάματα. Από τη θέση που θα πάρουμε. Αφού μας είπαν από την ΕΡΤ να κάνουμε τη συμμετοχή και να φύγουμε, μην περιμένουμε τα αποτελέσματα. Δεν υπάρχει λόγος. Κατευθείαν για Ελλάδα. Πάντως έχεις εκφραστεί και για έτσι, ας πούμε, νέους συναδέλφους σου, όχι νέους στο χώρο, ενώ έτσι πιο νέους σε ηλικία, ας πούμε. Ναι. Το Μαζονάκι. Εντάξει, για το Μαζονάκι είπα δεν μ' αρέσει. Δηλαδή, καταρχήν, ο τρόπος που τραγουδάει με το μικρόφωνο έτσι, ας πούμε, λες και τρώει στα φίλη. Συγγνώμη, δηλαδή, την τελευταία ρόγα από κάτω, λες και τρώει παγωτό φωνάκι, έχει φάει το από πάνω και το ρουφάει από κάτω. Αγόρι μου, το μικρόφωνο το παίρνεις και τραγουδάς, το βάζεις σε γερανό, που λέμε εμείς οι ρεμπέτες. Έχεις δει να τραγουδάει έτσι, ας πούμε. Συγγνώμη, δηλαδή, έχω άδικο. Τι κάνει έτσι. Εδώ το κορίτσι θέλει λάδωμα. Έλα, σβήσε. Σβήσε, είπα, μιλάω, εκεί. Παρακαλέτο, μη φύγεις. Έχω άδικο. Βγαίνουν και πουλάνε ο καθένας μαγιά, καινούριο τρόπο έκφρασης. Ο Ρέμος όμως είναι... Ο Ρέμος είναι ωραία φωνή, τον παραδέχομαι, γι' αυτό και οι περισσότεροι τραγουδιστές οι καινούργοι τραγουδάνε σαν το Ρέμο. Το έχεις προσέξει. Που λέω να καθιερώσουν και ένα φεστιβάλ εδώ στην Ελλάδα σαν Ρέμο, να βγαίνουν όλοι και να διαγωνίζονται και να τραγουδάνε σαν το Ρέμο. Όποιος είναι πιο κοντά να πάρει το βραβείο να πει. Αλλά είναι καλός τραγουδιστής. Αυτό το οποίο επίσης κάποια στιγμή είχε σχολιαστεί, είχε πει ο Πασχάλης. Ο Πασχάλης, το παιδί με το μαύρο μαλλί. Ο Πασχάλης. Ναι. Ο σύζυγος της Αλίκης, λες. Ναι, έτσι, για να καταλαβαίνω ποιο λες. Είχε πει ότι το Alcohol is Free είναι ένα πρόχειρο τραγούδι. Το τραγούδι σας, το υποψήφιο για το τραγούδι, το είχε χαρακτηρίσει πρόχειρο. Εσύ αυτό, Αγάθωνα, πώς το... Κοίτα, αυτό πιστεύω δεν το είπε ο ίδιος από μόνος του. Δεν εξέφρασε δική του άποψη. Είναι η άποψη της Αλίκης, της γυναίκας του. Γιατί ήθελε και αυτή να προκαλέσει και αν δεν το έλεγε θα τρώγε ξύλο. Γιατί ο Πασχάλης, μεταξύ μας τώρα, τρώει ξύλο πρωί, μεσημέρι, βράδυ, με συνταγή γιατρού. Όχι έτσι. Τον κάνει μαύρο στο ξύλο. Ξεκινάει από το μαλλί, γι' αυτό είναι πάντα έτσι μαύρο, σε αυτή την ηλικία, και πάει προς τα κάτω. Πολύ ξύλο. Τι να πει τώρα ο Πασχάλης. Εντάξει, τι έχει τραγουδήσει και ο Πασχάλης. Δηλαδή μην τρελαθούμε τώρα. Σε λένε. Πω κομματάρα. Δηλαδή αυτό το σκεφτήκανε μήνες να το γράψουν, έτσι. Η καρδιά μου στην καρδιά σου δεν χωράει. Και εντάξει, τα λόγια έχουνε το Μην τρελαθούμε τώρα. Εντάξει, μην κρίνουμε 6-2 τα λότρια. Άσχετο. Και κρύβα τώρα στεναχωριέμαι που δεν μας βλέπει ο Πασχάλης, γιατί είναι μεσημέρι, τρώει το μεσημεριανό του. Παρατηρούσα τα αυτιά σου. Ναι. Τα αυτιά σου. Ναι. Γιατί είναι τόσο μεγάλα? Για να ακούω καλύτερα. Άκουγε κόκκινο σκουφίτσα. Τατιάνα, εδώ ήρθα να πω για 5 πράγματα σοβαρά. Με ρωτάς γιατί τα αυτιά μου είναι μεγάλα, γιατί η μύτη μου είναι μεγάλη. Έτσι με έκανε ο Θεός. Αυτό είναι που αρέσει. Γοητεία είναι και τα αυτιά και η μύτη και το μουστάκι. Θέλω να σου πω. Ναι. Χωρίς πλάκα τώρα. Γιατί τόση ώρα κάναμε πλάκα και δεν το έχω πάρει χαμπάρι, δεν έχει πέσει την αντίληψή μου. Πήραμε mail τηλεθεάτριας. Ναι. Και έρχεται η συντάκτριά μου και μου λέει: Τατιάνα, έχουμε πάρει mail.
Ναι. Είναι τηλεθεάτρια, Ναι. η οποία είναι έξαλλη και διαμαρτύρεται, Ναι. γιατί λέει: έχεις καλεσμένο τον Αγάθωνα στην εκπομπή. Έχει δει το τρέλερ του Σεφερλί. Ναι. Τον είδα και το Σεφερλί. Τον είδα και το Σεφερλί, ναι. Τον ξέρεις. Τον είδα που τον έχω παρακολουθήσει και θα συνεργαστώ μαζί του, τι τον ξέρω. Τον θαύμασα σαν ταλαντούχο, Ναι. πλάσμα που είναι, και θα συνεργαστώ μαζί του στο Γυάλινο Μουσικό Θέατρο από την Κυριακή αυτή. Τώρα αυτή την Κυριακή. Αυτή την Κυριακή ξεκινάμε και κάθε Κυριακή και Δευτέρα. Ας μην κάνουμε διαφήμιση, δεν ήρθα γι' αυτό εδώ. Κυριακή και Δευτέρα είναι έτσι. Μην τα ξαναλέμε. Μια φορά όποιος το πιάνει, το πιάνει. Κυριακή και Δευτέρα. Σε περιμένω, σε περιμένω. Κόφτε. Βλέπετε την κοπέλα, κόφτε. Και τι έλεγε τηλεθεάτρικα, πες. Διαμαρτυρόταν που θα έρθει. Ο Αγάθωνα είχε δει το τρέιλερ. Ναι, και ποιο είναι το πρόβλημά της, δεν κατάλαβα. Ότι θα έρθει ο Αγάθωνας στην εκπομπή. Δεν πρέπει να έρθει ο Αγάθωνας στην εκπομπή σου, τι. Της άρεσε και διαμαρτυρότανε. Ότι θα έρθει. Είχε δει εσένα, είχε δει το τρέιλερ και είχε μπερδευτεί τόσο πολύ που νόμιζε ότι ήταν ο πραγματικός Αγάθωνας. Ο κανονικός. Εγώ ποιος είμαι, έχω μπερδευτεί. Λοιπόν, πάντως, επειδή θα έρθει ο Αγάθωνας σε επόμενες μέρες, είναι καλεσμένος στην εκπομπή μας. Θα έρθω από κάτω. Θα έρθει κοινό. Θα μου δώσεις την περούκα. Ο νεαρός μπροστά. Ναι. Θα βάλω περούκα και μουσική και θα έρθω. Επειδή θα έρθει, ξέρουμε ότι ο Αγάθωνας έχει χιούμορ και ξέρουμε καλά, γιατί το έχει πει και εκείνος στις συνεντεύξεις του, ότι όσοι ασχολούνται μαζί του αρνητικά είναι άνθρωποι που δεν έχουν χιούμορ. Ξέρουμε ότι ο ίδιος έχει χιούμορ και βλέπει σήμερα τον Μάρκο και γελάει εδώ και ο βλέπουμε, ίδιος. Και περνάει προηγουμένως. καλά και το γουστάρει και το χαίρεται όλο αυτό. Εννοείται. Και αυτό είναι που μας δίνει ζωή και μπορούμε και κάνουμε πράγματα συνέχεια καινούρια και κυρίως να κάνουμε τον κόσμο να περάσει καλά, να γελάσει, να διασκεδάσει. Γιατί Τατιάνα αυτό έχει μείνει. Εμείς στο Γυάλινο Κυριακή και Δευτέρα. Αυτό έχουμε σαν σκοπό. Να κάνουμε τον κόσμο να περνάει καλά. Αυτή εδώ τι Κυριακή ήταν. Αυτή την Κυριακή και αυτή τη Δευτέρα. Μια εβδομάδα μετά, την επόμενη Κυριακή και τη Δευτέρα, Ναι. θα είμαστε πάλι εκεί. Ξανά, 2 εβδομάδες μετά, Κυριακή και Δευτέρα, ξανά και ξανά. 3 εβδομάδες και μετά, 4 και όσο πάει. Δεν θα παίρνουμε χαμπάρι. Δεν μας Θα άρεσε. πεις και το τραγούδι της Eurovision. Εννοείται. Τα πάντα κάνω εκεί και όχι μόνο. Και θα πω και άλλα πολλά για την Eurovision, για ποιο λόγο επέλεξαν εμάς, για ποιο λόγο μας έστειλε η ΕΡΤ, τι αποσκοπεί. Εντάξει, θα τα πω εκεί. Δεν είχε τι άλλο να στείλει τώρα να πω. Την Αγγελική Ηλιάδη, τώρα μην τρελαθούμε. Διαγωνισμός τραγουδιού είναι, δεν διαγωνισμός τατουάζ. Έχει κάνει ένα τατουάζ για να σβήσει το τατουάζ του πρώην της. Από πάνω έχει κάνει άλλο για να σβήσει το τατουάζ του πρώην που είχε κάνει για να σβήσει το τατουάζ του πρώην. Έχει πάει. Θα τελειώσει το κορμί, δεν θα έχει άλλο και είναι και 2 μέτρα. Όχι άλλους πρώην, δεν έχουμε χώρο για τατουάζ. Έκκληση κάνω, έκκληση. Ας σταματήσουμε εδώ. Λοιπόν, Αγάθωνα, Πες μου. εγώ θέλω να σε ευχαριστήσω πολύ που ήρθες στην εκπομπή. Θα σπεύσουμε λαός, συρροή στο Γυάλινο να σε ακούσουμε να τραγουδάς. Έρθετε, δεν έρθετε, εγώ θα πάω. Κυριακή και Δευτέρα είναι. Και δεν ξέρω αν το έχεις πληροφορηθεί ότι αμέσως μετά θα έρθει ο Νότης ο Σφακιανάκης εδώ στην εκπομπή. Τα έχεις μάθει τα νέα. Τα έχω μάθει, είδα το τρέιλερ. Καλός τραγουδιστής, μιας και είναι εδώ, τι να πω τώρα. Εντάξει, πολύ μαγιά. Πολύ μαγιά, τον ενοχλούν τα πάντα. Θα τα πει και ο ίδιος, τέλος πάντων. Αλλά εντάξει, το σέβομαι. Τον εκτιμώ γιατί έχει μια πορεία, είναι και αυτός μεγάλος σε ηλικία. Εντάξει, πιτσιρικάς μπορεί να είναι, αλλά έχει χρόνια στο χώρο αυτό. Γυρίζω, τι να κάνω. Σε λίγο λοιπόν θα έρθει ο Νότης εδώ. Θα μας μιλήσει για όλα, για τις κοινωνικές και πολιτικές πεποιθήσεις. Είναι ψαγμένο άτομο. Για τις γυναίκες. Έχει άποψη για όλα τα θέματα, για όλα. Για τους συναδέλφους του, τραγουδιστές, για όλα. Διαβάζει πολύ, από ό,τι ξέρω, έτσι έχει δηλώσει. Και έχει άποψη για όλα. Λίγο μπερδεμένη, αλλά είναι για όλα. Μάλιστα. Δεν τα ξεχωρίζει το μυαλό του, αλλά είναι για όλα. Σ' αφήνουμε εμείς τώρα, εγώ θα πω το διαγωνισμό. Γιατί πρέπει να σε αφήσουμε γιατί θα έρθει ο Νότης. Ναι, δεν χωράμε δύο μεγάλοι καλλιτέχνες στον ίδιο καναπέ. Μην τρελαθούμε τώρα. Όχι, μην κάνεις τον κόπο, ήρθα φιλοκερδός. Για σένα, για τα παιδιά εδώ δεν χρειάζεται, ειλικρινά. Δεν παίρνω λεφτά, εδώ δεν παίρνω της Eurovision. Πάω έτσι για να εκπροσωπήσω τη χώρα μου. Που τόσο, εντάξει, ένα πακετάκι θα το πάρω.
Για το καλό. Είναι για τους τηλεθεατές μας, Αγάθωνα, τα λεφτά. Και επειδή σήμερα, εκτός από όλους αυτούς, εσένα, το Σφακιανάκι και λοιπά, έχουμε το Σεφερλή σήμερα στην εκπομπή, ο οποίος είναι, εντάξει, πολύ αγαπητός στο κοινό, μεγάλο στάρ. Κάποια στιγμή θα τον φτάσεις κι εσύ. Μικρός είμαι ακόμα. Θέλω να σου πω λοιπόν ότι θα δώσουμε 10.000 ευρώ και 1.000 μετρητά επιπλέον επειδή έχουμε το Σεφερλή σήμερα. 90-11-51-51-51 ή μέσω SMS τάφε ένα κενό το ονοματεπώνυμό σας στο 54-990 για να κερδίσετε σήμερα το χιλιάρικο και μετά από λίγες μέρες το 10.000. 2 σε 1 το μετρητό πέφτει σήμερα. Ωραία. Λοιπόν, θα παίξουμε τώρα ένα making of από το Γυάλινο Μουσικό Θέατρο. Ναι. Γυάλινο τοίχο πήγα να πω που το θυμήθηκα. Και σε λίγο Νότης Φακιανάκης κοντά μας. Είναι ο Μάρκος Σεφερλής, φτιστός ο Ρεμπέτης Αγάθωνας. Βρεθήκαμε στα backstage και είδαμε βήμα προς βήμα τη μεταμορφωσή του. Συνηθισμένος στις μεταμορφώσεις ο ηθοποιός, καθόταν υπομονετικά και ο ειδικός του προσέθετε αυτιά, μύτη, μουστάκι και μαλλιά. Μετά από αρκετή ώρα, ο Μάρκος έγινε άλλος άνθρωπος. Πήρε το μπαγλαμαδάκι του, ανέβηκε στην πίστα και άρχισε να τραγουδάει. Με κάλεσε η Τατιάνα που έχει μάτια πλάνα να δώσω το παρόν στην εκπομπή. Τα πάντα εγώ αφήνω και ραντεβού σας κλείνω την Πέμπτη στις 3:30 εκεί. Μέχρι να βγει το επιθυμητό αποτέλεσμα, ακούσαμε το τραγούδι αρκετές φορές. Πάμε πάλι. Θα δώσω το παρόν στην εκπομπή. Τα πάντα εγώ αφήνω και σας κλείνω την Πέμπτη στις 3:30 εκεί. Άλλη μία. Η μύτη μέσα θα έχει απ' το πολύ συνάχη. Μέχρι και το μουστάκι κάποια στιγμή επαναστάτησε. Την τρίχα που έχω φάει με ξανακάλεσε η Τατιάνα. Μετά τον Αγάθωνα ήρθε η ώρα για Νότη Σφακιανάκη. Ήφος, στυλ, τσίχλα και πάμε. Θα είμαι κι εγώ εκεί. Κοίτα όμως μην το κάνω εξωγήινο και έτσι την έχω κάνει. Μισό λεπτό, λίγο ρούζ για τις γωνίες και πάμε άλλη μία με το κομπολόι αυτή τη φορά. Θα είμαι κι εγώ εκεί. Κοίτα όμως μην το κάνω εξωγήινο και έτσι την έχω κάνει. Θα είμαι κι εγώ εκεί. Κοίτα όμως μην το κάνω εξωγήινο και έτσι την έχω κάνει. Τα τρέιλερ της εκπομπής είναι έτοιμα και οι αλχημιστές ακούραστοι στο πλευρό του Μάρκου Σεφερλή να συνεχίζουν τις πρόβες για το δικό του σοου. Καλά θα πάθει πλάκα η Μαριό όταν τα ακούσει. Στο σοου ο Μάρκος ηρωνεύεται και μαζί του και εμείς χαρακτήρες που συναντάμε όλοι στα μαγαζιά που πάμε για να διασκεδάσουμε, είτε είναι εστιατόριο, είτε είναι σινεμά, είτε είναι πίστες. Αν δεν γελάσουμε και στην παράσταση θα είναι μεγάλη επιτυχία, γιατί πολλές φορές οι πρόβες ενώ αρχίζουν για να είναι 2-3 ώρες κρατάνε μία μέρα, γιατί απλά δεν μπορούμε να συμμορφωθούμε από τα γέλια λόγω του Μάρκου. Μας έβαγε η ρετίνα στην όμορφη Αθήνα και φύγαμε καπάκι για στην κρούα.